παιδιά, μαζί σας είναι ο Γιώργος και σήμερα θα κάνουμε ωραία σκονάκι για μαθηματικά. Κοιτάξτε λίγο πως είναι, έτσι. Έτσι κλείνει, έχω κάνει την προπαίδεια του 8. Τη χρησιμοποίησα σήμερα από το σχολείο, κοιτάξτε το σκονάκι. Μου λέει αυτό το σκονάκι, το βλέπετε, έχω την προπαίδεια του 8, είναι μέσα σε σβίστρα. Αλλά προσέχετε γιατί τον κάρφωσε ο συμμαθητής του. Ναι, γι' αυτό μην το δείχνετε, να το κάνετε έτσι σιγά. Δηλαδή με κάρφωσε σήμερα, επειδή είχαμε σήμερα τεστ μαθηματικών και πήγα και επειδή με καρφώσανε πήγα 10 στα 16. 10 στα 16. Για κάποιο λόγο είχαμε 16 και να σας πω, αρχίζουμε. Παιδιά, ο πρώτος. Πάμε. Τώρα πρέπει να κάνουμε το χαρτάκι. Γράφουμε ποια προπαίδεια θέλουμε. Εγώ το έχω γράψει. Πάμε. Πάμε. Κολλάμε τώρα. Κολλά. Παιδιά, περιμένουμε. And few minutes later. Πρέπει να το αφήσετε να στεγνώσει. Κοίταξε τι έγινε. Αφού στέγνωσε. Κάντε μια εγγραφή για τον Γιώργο. Το βάζεις έτσι, κάνεις σκονάκι για να μην σε σκαρφώσουν όπως εμένα. Απλώς το κάνετε έτσι, κοιτάτε. Και άμα σας βγουν κάποιος το κάνετε, τι έγινε, έχω μία γόμπα. Αλλά εμένα με είδα πως το έχω πως ήμουν έτσι, το έκανα έτσι μπροστά σε όλους και με κάρφωσε ένας φίλος μου. Ο Αναστάσης. Το λένε Αναστάση. Άστο. Γεια σας παιδιά, κάντε εγγραφή και like και μαζί σας ήταν ο Γιώργος Pro Gamer. Γεια σας!